Ακούστε με προσεκτικά! Σας φώναξα εδώ για μια ξεχωριστή παρουσίαση από τη μόνιμη ιδιοφυΐα μας. Wow! Ήταν εντελώς απρόσμενο. Δεν έχω ετοιμάσει επίσημες παρατηρήσεις, αλλά θα προσπαθήσω. Την άλλη ιδιοφυΐα εννοούσα. Χαίρετε! Μάλιστα. Ως μέρος της έρευνάς μου, έκανα μερικές πολύ ενδιαφέρουσες παρατηρήσεις. Τέλεια. Να είσαι ευγενικός. Συγκεκριμένα, τα οχήματά σας είναι εξοργιστικά αργά. Γι' αυτό κατασκεύασα το Χ25. Εάν το υπέροχο παντρευόταν με το απίστευτο και έκαναν ένα όμορφο μωρό, αυτό θα ήταν το Χ25. Ναι, απλά ήθελα να πω... Πολύ ωραία μηχανή. Τόσο ωραία που θα σου πέσουν τα δόντια. Ό,τι ακριβώς έμαθε ο πρώτος που πήγε να την οδηγήσει. Είναι πολύ γρήγορη. Εν τούτης, οι ανώτεροι ζητούν πλήρη έλεγχο του Χ25. Γι' αυτό θέλω να πω έναν οδηγό που δεν ανήκει στο ανθρώπινο είδος. Ερώτηση. Αυτός ο επωνομαζόμενος οδηγός πρέπει να ξέρει να οδηγεί? Ναι, Μπομπ, και εσύ δεν ξέρεις να οδηγείς. Είμαι εκτός. Στρατηγέ, κολλάφθηκα για αυτή τη δουλειά. Κάνε μας περήφανους, ψαράνθρωπε. Στρατηγέ Μπομπέρ, είμαι αντίθετος. Το όχημα είναι εξωγήινης τεχνολογίας. Ακριβώς. Είναι η λογική επιλογή για αυτή τη δουλειά. Εσύ? Τα ποδαράκια σου δεν φτάνουν καν στα πεντάλ. Εγώ το έφτιαξα. Για αυτή τη δουλειά προτείνω... Εγώ θα το οδηγήσω στην απόλυτη δόξα. Στα άδεια. Πόσο καιρό ήταν εκεί πάνω? 2 μέρες. Της αρέσει να κάνει είσοδο. Έχω ήδη γράψει το CD για το ταξίδι, οπότε... Κοπελιά, μόλις άνοιξες ένα κουτάκι ανθρακούχου κρίκου. Ωραία, θα αναμετρηθούμε. Θέλετε και οι δύο να οδηγήσετε το Χ25? Πηγαίνετε στην αίθουσα ξεσπάσματος. Ο νικητής οδηγεί, ο χαμένος φεύγει. Θα περάσετε μία σειρά από τεστ που θα σας φτάσουν στα άκρα πνευματικά και σωματικά. Όποιος αποδείξει ότι είναι καλύτερος θα γίνει και ο οδηγός. Θα γευτεί στην αποτυχία. Όχι όσο υπάρχουν αυτά τα βράγχια. Ως είναι υποψήφια, θα ήθελα να εμπλακώ κι εγώ σε αυτή την κομμωδία. Θα κερδίσω περισσότερους πόντους και από τους δύο. Με αρκετά σημαντική διαφορά. Εγώ το έφτιαξα! Σταθείτε! Η νεολαία και η μεγαλομανία της, σωστά? Υποψήφοι, το τεστ αντοχής ξεκινά τώρα! Πότε ακριβώς? Ενημέρωσε όταν είσαι έτοιμη. Νόμιζα ότι θα ήταν διαγωνισμός, όχι ότι θα κανακεύαμε μωράκια. Σαν το φλεγόμενο φεγγάρι του Σκόρτσεριν, μ' αρέσει. Εμπρός, στρατηγέ. Μη μου πεις ότι αυτό είναι όλο. Έλα τώρα. Ήμουν παγωμένος για πάνω από 20.000 χρόνια. Αυτό δεν είναι τίποτα. Αυτό το τεστ είναι σκέτη κοροϊδία. Θέλετε κι άλλο? Εντάξει, κεφάλες. Δείξτε μου σβελτάδα. Αντοχή. Ανθεκτικότητα. Συγκέντρωση. Χιουμοριστική διάθεση. Τι είπαμε ότι είμαστε? Μαγικά ξωτικά, νομίζω. Φαίνεται ότι έχουμε ισοπαλία. Όχι για πολύ. Η επόμενη δοκιμασία είναι κολύμπι. Τσεκάστε, σκουπίστε, τελειώσατε. Ο κρίκος θα τη συμπλήψει. Τα πας καλά στη στεριά, όμως αυτό είναι το στοιχείο μου. Το νερό είναι το σπίτι μου. Εδώ μεγάλωσα. Αυτό θέλω να πω. Τέλος πάντων, θα βουλιάξεις. Ελπίζω να κολυμπάς καλύτερα από ότι μιλάς, πρωτόγονε. Θέσεις, έτοιμοι. Τόσο που καφιόταν, πίστευα ότι δεν θα πνιγόταν. Το συνηθίσει. Είναι το φυσικό του. Είναι θλιβερό. Ύποπτα παθητικό. Ωραίος αγώνας, Κρίκος! Κρίκος! Ήμουν σίγουρος ότι ο βαλτοπίθηκος θα τα πήγαινε καλύτερα. Πάμε, Στάμπι! Κολύμπα, κολύμπα, κολύμπα!
Εμπρός, Κρίκε! Απλωτές! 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 Όχι, μην πάθεις εγκεφαλικό! Η δεσποινής Κρίκος κατατροπώθηκε. Εξωγήινη δύναμη. Ζήτω! Νίκησε η Στάμπη! Κάποιος να τον ψαρέψει από το νερό! Μα πώς? Εγώ δεν... Είμαι άνθρωπος ψάρι. Κολυμπάω. Σαν ψάρι. Φίλε. Η Στάμπη θα οδηγήσει το πιο γρήγορο αυτοκίνητο στον κόσμο. Και τι έγινε? Εντάξει, ξέχνα ότι το είπα. Κοίτα, ήταν τυχαίο. Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Ανέβα στα άλογο και κολύμπα. Άλογο και κολύμπι, είσαι σίγουρη ότι ισχύει αυτό? Είναι υπόκαμπος, εντάξει. Το θέμα είναι ότι ο Κρίκος πρέπει να μπει στο νερό. Σωστά. Εμπρός, Κρίκε! Τα κατάφερε. Βουλιάζει, Μπομπ! Που αν το καλοσκεφτείς είναι το κολύμπι προς τα κάτω. Hey, έτσι μπράβο φίλε, κανείς δεν βουλιάζει σαν εσένα. Καλύτερα να κολυμπούσε προς άλλη κατεύθυνση. Μην ακούς τους αμφισβητείες. Συνέχισε να βουλιάζει. Πήγε όσο πιο κάτω γινόταν, Μπομπ. Τα κατάφερες φίλε, έπιασες πάτο. Ζήτω ο Κρίκος. Το Χ25 είναι ένα ακριβό κομμάτι εξοπλισμού. Το τελευταίο που θέλουμε είναι να βρεθεί παρκαρισμένο σε κάποιο βουνό. Άναψε το, γκάζωσέ το για κάνα 2 δευτερόλεπτα και σβήστο. Μην το παρακάνεις εκεί έξω. Εγώ δεν το παρακάνω ποτέ μου. Γιατί πρέπει να είμαι εδώ? Έτσι κάνουν οι καλοί φίλοι. Δεν θέλω να είμαι καλός φίλος. Η Στάμπη μπορεί να εξοντωθεί και να τρακάρει το Χ25. Εκρήξεις, σφαίρες φωτιάς, δεν θες να το χάσεις. Αλήθεια, λες να συμβεί κάτι τέτοιο? Υπάρχει μια πιθανότητα 0,8%. Μ' αρέσουν οι πιθανότητες. Αυτό το μαραφέτι είναι χαλασμένο. Καλύτερα. Ενισχυτικές μπότες ενεργοποίηση. Πιστεύω ότι έχω το κατάλληλο ύψος για τη δουλειά. Στρατηγέ, μπορώ να προτείνω κάτι? Όχι, αλλά δεν νομίζω να σε εμποδίσει. Απλώς θα αποδείξω ότι ο καταλληλότερος υποψήφιος είμαι εγώ. Εξάλλου, εγώ το έφτιαξα. Hey! Παιδιά, ξέρατε ότι η Στάμπη μοιάζει με την Squeep? Τι, η Squeep είναι στο όχημα? Όχι, η Στάμπη μοιάζει με τη Squeep. Δεν με ακούτε? Squeep! Δεν είσαι εξουσιοδοτημένη για την αποστολή! Σβήσ' την μηχανή αμέσως! Συγγνώμη, στρατηγέ. Φαίνεται ότι έκανα έναν ατυχή υπολογισμό και δεν μπορώ να το σταματήσω. Αναλαμβάνουν τα τέρατα, στρατηγέ. Πρόκειται για εξωγήινη κατάσταση και θα το χειριστούν οι εξωγήινοι. Θα προσκοληθώ στο όχημα με τις τηλεκινητικές μου δυνάμεις και πολύ απλά... Σταμάτα! Σε διατάζω να... Η Squeep επιστρέφει. Το έχω. Να πάρει. Έπιασα λάθος εξωγήινο. Σε ευχαριστώ παρόλα αυτά. Για την τιμή και τη δόξα στα άδεια. Γνωρίζοντας τη σταθερή ταχύτητα του Χ25 θα μπορούσε να υπολογίσει ένα σημείο τομής. Η Σφεντόνα Εξπρές. Μίλα σοβαρά. Η ζωή του παιδιού κινδυνεύει. Εξφενδονίστε με. Τώρα! Γεια σου μικρή, τι νέα? Αν επιχειρήσεις τη δουλειά σου, εσύ σε παρακαλώ πιάσου. Σωστά, συγγνώμη. Νομίζω η γήινη έκφραση είναι... Να πάρει. Η αποτυχημένη προσπάθεια να με σώσεις είναι εκτιμητέα. Αποτυχημένη. Όχι όσο υπάρχουν αυτά τα βράχια. Εγώ το δημιούργησα. Νιώθω τον πόνο σου. Αντίο, μεγάλο, πανέμορφο, ονειρεμένο όχημα. Όνειρό μου. Ώρα να δώσεις εξηγήσεις, μικρή Squeep. Το Χ25 έπρεπε να το οδηγήσω εγώ. Ακριβώς. Ποιο ήταν το νόημα να κλέψω για τη Στάμπη, εάν ήταν να πάρεις το αυτοκίνητο έτσι κι αλλιώς? Απάντησε, μικρή. Για ξαναρριχτώ. Έκλεψες? Λοιπόν, ναι, μόνο λιγάκι. Για να διασφαλίσω τη νίκη. Κάτι σαν βοηθός νίκης, αν θέλεις. Αυτό είναι προσβολή προς τους προγόνους μου και τους απογόνους μου.
Πρέπει να εκτιμηθώ και την παρελθοντική και την μελλοντική τιμή τους. Άψογο. Αγαπώ τη σοπούρα μου! Σύμφωνο. Το θηρίο από τα 20.000 γαλόνια.